Γεια σας και πάλι! Συνεχίζουμε με τη γραμματική και σήμερα θα δούμε πώς αλλάζει το αρσενικό από την ονομαστική στην αιτιατική, τόσο στον ενικό όσο και στον πληθυντικό. Όπως είπαμε και σε προηγούμενο μάθημα, το κάθε ουσιαστικό έχει ένα από τα τρία γέννη. Τα αρσενικά έχουν συνήθως, όχι πάντα, κατάληξη σε «ως», «εις» και «ας» στην ονομαστική ενικού, όπως αναφέραμε και στο μάθημα σχετικά με τα γέννη. Ας δώσουμε τρία παραδείγματα. Ο σκύλος, ο μαθητής, ο άνδρας. Λοιπόν, αυτά τα ουσιαστικά στον πληθυντικό θα γίνουν οι σκύλοι, οι μαθητές, οι άνδρες. Δηλαδή, τα αρσενικά με κατάληξη «ως» γίνονται «η» και αυτά που έχουν κατάληξη σε «εις» και «ας» γίνονται «es». Ενώ σε όλα το άρθρο από «ο» γίνεται «η». Τώρα, όταν θέλουμε να αλλάξουμε τα ουσιαστικά αυτά στην αιτιατική, έχουμε ο σκύλος, τον σκύλο, ο μαθητής, τον μαθητή, ο άνδρας, τον άνδρα. Φεύγει δηλαδή το σίγμα από το τέλος και το άρθρο γίνεται από «ο», «τον». Από την άλλη πλευρά, στον πληθυντικό έχουμε οι σκύλοι, τους σκύλους, οι μαθητές, τους μαθητές, οι άνδρες, τους άνδρες. Βλέπετε ότι τα ουσιαστικά που έχουν κατάληξη σε «ως» στον πληθυντικό γίνονται «η» στην ονομαστική και «ους» στην αιτιατική, ενώ τα άλλα δύο ουσιαστικά δεν αλλάζουν. Είναι πάντα «es». Απλά πρέπει να θυμάστε το άρθρο ότι από «η» γίνεται «τους». Επίσης πρέπει να θυμάστε ότι έχετε ένα ουσιαστικό ως μοντέλο και ακολουθείτε τις ίδιες καταλήξεις σε όλα τα άλλα ουσιαστικά. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δεν πρέπει δηλαδή να θυμάστε όλα τα ουσιαστικά. Απλά βλέπετε την κατάληξη και αλλάζετε ανάλογα. Αυτά για σήμερα. Την επόμενη φορά θα δούμε πώς αλλάζουν τα θηλυκά και τα ουδέτερα από την ονομαστική στην αιτιατική, τόσο στον πληθυντικό όσο και στον ενικό. Μέχρι τότε, καλή συνέχεια. Γεια σας!